Αχ, αγαπητέ μου φίλε, βλέπω τη λάμψη στα μάτια σου, καθώς συνειδητοποιείς ότι βρίσκεσαι στην παρουσία της ίδιας της μεγαλοσύνης. Κανένας άλλος από εμένα, τον Ναπολέοντα Βοναπάρτη. Αφήστε με να σας αφηγηθώ την ιστορία της εκπληκτικής ζωής μου, μία ιστορία γεμάτη φιλοδοξία και δύναμη. Αλλά ας επιστρέψουμε στην αρχή, όταν ο φιλόδοξος πνεύμονας μου ήταν ακόμα ένα φλόγισμα στην καρδιά ενός νεαρού αγοριού. Γεννημένος στο αγριεμένο νησί της Κορσικής, ένα μέρος γεμάτο ονειραγωγία για κατακτήσεις και δόξα, ήμουν προορισμένος για την μεγαλοσύνη από την αρχή. Πόσο ανέβαινε η φαντασία μου καθώς καταβρόχθιζα τις ιστορίες των επιφανών κατακτητών, όπως ο Μέγας Αλέξανδρος και ο Ιούλιος Καίσαρας. Ήταν εκεί, ανάμεσα στην άγρια φύση της Κορσικής, που ανάφλεξε μέσα μου τη φωτιά της φιλοδοξίας. Η τύχη μου χαμογέλασε, φίλε μου, καθώς βρέθηκα ανάμεσα στα αναταραχώδη κύματα της Γαλλικής Επανάστασης. Τι εξαιρετική εποχή ήταν αυτή. Ένας αμόνιστος αλλαγής που υποσχόταν την ευκαιρία να αρπάξει στην εξουσία με τις δύο χέρια. Αρπάζοντας την ευκαιρία, εντάχθηκα στον αγώνα, εκμεταλλευόμενος την ενέργεια των παθιασμένων μαζών για να προωθήσω τον εαυτό μου προς τα εμπρός. Είναι μέσω της στρατιωτικής μου λαμπρότητας και της στρατηγικής μου ευφυΐας που ανέβηκα γρήγορα στα βάθρα. Κάθε νίκη στο πεδίο της μάχης έγινε ένας μεγαλοπρεπής βαθμός προς την τελική μου άνοδο. Το όνομά μου αντίχησε με νίκη, το ακατσανίκητο πνεύμα μου αδιαμφισβήτητο. Ναι, φίλε μου, η ευκαιρία χτύπησε την πόρτα μου και την άνοιξα ευρέως. Αλλά, αγαπητέ μου φίλε, ήταν σε αυτό το σημείο που οι φιλοδοξίες μου ανέβηκαν σε ανεπανάληπτα ύψη. Έγινα ο πρώτος κονσούλος της Γαλλίας, ιδρύοντας ένα καθεστώς που παραμόρφωνε την σιδερένια βούλησή μου. Ωστόσο, πίναγα για περισσότερα, μία ανεξήγητη δίψα για εξουσία που μπορούσε να ικανοποιηθεί μόνο με έναν τίτλο: «Αυτοκράτορας των Γάλλων». Και έτσι στέφθηκα, δηλώνοντας τον θείο μου δικαίωμα να κυβερνήσω. Κάτω από την κυριαρχία μου, η γη της Γαλλίας ανθούσε. Έθεσα σε κίνηση μία εποχή προόδου και φωτισμού, μεταμορφώνοντας το έθνος σε μία φοβερή δύναμη. Έφερα τάξη και σταθερότητα σε μία χώρα που είχε καταστραφεί από την Επανάσταση. Μέσω του κώδικα Ναπολέοντα στερεοποίησα τα θεμέλια μιας δίκαιης κοινωνίας, ενός μέρους όπου οι δικαιώματα όλων προστατεύονταν. Αχ, αγαπητέ μου φίλε, σε εκείνες τις στιγμές ενσάρκωνα πραγματικά το ίδιο το κράτος. Αλλά η κυβέρνηση της Γαλλίας μόνη της δεν ήταν αρκετή για να ικανοποιήσει την απερισκέπτη όρεξή μου. Ονειρευόμουν να επεκτείνω την αυτοκρατορία μου, την κατακτήσει και τον έλεγχο. Και έτσι ξεκίνησα μια σειρά από τολμηρές στρατιωτικές εκστρατείες που θα χαράξουν το όνομά μου στα αρχεία της ιστορίας. Από τις μαγευτικές κορυφές των Άλπαιων στις ηλιοφάνειες των ακτών της Αιγύπτου, οι στρατοί μου πορεύτηκαν με νίκη. Επαναπροσδιορίσα την τέχνη του πολέμου, εφαρμόζοντας στρατηγικές και τακτικές που έριξαν τρόμο στις καρδιές εκείνων που τόλμησαν να μου αντισταθούν. Μέσα από αίμα,
υδρότα και δάκρυα, χάραξα έναν από τους μεγαλύτερους αυτοκρατορίες που είχε δει ποτέ ο κόσμος. Ναι, φίλε μου, με το μόνο μου χέρι έφερα μία νέα εποχή τάξης και προόδου. Αλλά δυστυχώς, αγαπητέ μου φίλε, ακόμα και οι πιο μεγαλοπρεπείς αυτοκρατορίες μπορούν να καταρρεύσουν. Ήταν κατά τη διάρκεια της ατυχούς εισβολής στη Ρωσία που οι άνεμοι της τύχης άρχισαν να γυρίζουν εναντίον μου. Ο πικρός κρύος και η αδιάλακτη αντίσταση του ρωσικού λαού αποδείχθηκαν υπερβολικά ανυπέρβλητα για να κατακτηθούν. Η ήττα ακολούθησε την ήττα και η δόξα που είχα χτίσει με τόση κόπο ξεφύγει από τα δάχτυλά μου σαν χρυσά κόκκινα άμμος. Τελικά ήμουν αναγκασμένος να αποχωρήσω, να περιοριστώ στις ερημικές ακτές του Έλμπα. Ωστόσο, ακόμα και στην εξορία, το πνεύμα μου αρνήθηκε να εξαφανιστεί. Με αποφασιστικότητα να κυλά μέσα μου, οργάνωσα μια εξαιρετική διαφυγή, επιστρέφοντας στη Γαλλία για να συγκεντρώσω υποστήριξη για μια τελευταία προσπάθεια για δόξα. Αλλά η μόρα είχε άλλα σχέδια. Στην κρίσιμη μάχη του Βατερλό, τα όνειρά μου για νίκη σπάσανε, αφήνοντας πίσω μόνο στάχτες. Η κουρτίνα αρχίζει να κλείνει στη σκηνή της ζωής μου, φίλε μου. Εξορίστηκα για μία ακόμα φορά και βρήκα παρηγοριά στο απομακρυσμένο νησί της Αγίας Ελένης. Ήταν εκεί, σε εκείνο το μέρος της απομόνωσης και της σκέψης, που αναζήτησα παρηγοριά στην ανάκληση. Σκέφτηκα τις νίκες και τις αποτυχίες που διαμόρφωσαν τον προορισμό μου. Αν και οι μάχες χάθηκαν, αγαπητέ μου φίλε, το πνεύμα μου παρέμεινε αδιάλακτο μέχρι το τέλος. Κράτησα σταθερά τις πεποιθήσεις και τις πεποιθήσεις μου, ακόμα και όταν ο χρόνος ξεφεύγει από τα χέρια μου. Τελικά, ήταν στο απομονωμένο νησί της Αγίας Ελένης που άναψα την τελευταία μου ανάσα, αφήνοντας πίσω μου μια κληρονομιά που θα αντυχήσει μέσα από τους αιώνες. Αν και μπορεί να έχω φύγει, η επιρροή μου διαρκεί. Οι στρατηγικές μου και οι τακτικές μου επηρέασαν για πάντα τον τρόπο που διεξάγονται οι μάχες. Ο Ναπολεόντιος κώδικας, το αποκορύφωμα της καριέρας μου, έγινε το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίστηκαν οι σύγχρονοι νομικοί συστήματα, εξασφαλίζοντας δικαιοσύνη και ισότητα για όλους. Και ίσως, αγαπητέ μου φίλε, η μεγαλύτερη συνεισφορά μου να βρίσκεται στην επίδρασή μου στην ευρωπαϊκή πολιτική και τον εθνικισμό. Ήταν οραματισμός μου για ένα ενωμένο ηπειρωτικό, ελεύθερο από τα δεσμά των ατελείωτων συγκρούσεων που συνεχίζει να αντυχεί. Θυμηθείτε, φίλε μου, ότι το αδύνατο είναι μια απλή έννοια που ανήκει στον κόσμο των ανόητων. Καθώς οι σπίθες της ιστορίας της ζωής μου σβήνουν, σας αφήνω με αυτήν την αίσθηση. Για αν και η θνητή μορφή μου μπορεί να έχει φύγει, η κληρονομιά του Ναπολέοντα Βοναπάρτη ζει.